Indeed, Diane. After a night of horror and destruction caused from severe airstrikes, now everything seems normal in Tehran. But for how long? When darkness sets in, the flying demons light up the sky. According to a military source who wished to remain anonymous, the US Army and their allies will proceed to the next level. They will literally put their boots on Iran. On the other side, Iranian officials claim that 1,345 US troops, possible Marines, are ready to start the ground operation Camel Toe. Παναγιώτης Λίτρας for Al Jazeera Europe. Diana. Okay. Εντάξει. Γιαχμπίκ. Γιαχμπίμπ. Καλά, ναι. Get the mic. Αχμέτ. Άμε. Μαζεύτε. Πώς ήτανε? Καλά ήταν. Γυάλιζα γιατί δεν έχουν πάρει καθόλου κούδρα. Όχι ρε. Μια χαρά ήταν. Να σου πω, θες να κάνουμε κότα μετά? Αμέτ. The stand. Be careful, the lights. Μου είπαν από τη ρεσεψιόν εδώ πιο κάτω έχει και μπύρες. Ναι, εντάξει. Θα βρεθούμε έτσι καμιά ώρα. Βρεθούμε, ναι. Είναι τώρα 6:30. Κάτσε να περιμένω τα παιδιά, ναι, μετά. Γεια σου Παναγιώτη Λίτρα. Γεια σας. Πώς είμαστε σήμερα? Είναι πολύ ευχάριστο που είσαι εδώ μαζί μας σήμερα και σε ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Συνήθως ξεκινάμε κατευθείαν τη συνέντευξη, καθώς οι περισσότεροι μας καλεσμένοι δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Ευχαριστώ πολύ. Σε αυτήν εδώ την καρέκλα έχουν φιλοξενηθεί αθλητές, δημοσιογράφοι, πολιτικοί, άνθρωποι των γραμμάτων και των δεχνών που με τον Α ή Β τρόπο είναι γνωστοί στο ευρύ κοινό. Η δική σου περίπτωση όμως, Παναγιώτη Λίτρα, είναι λίγο διαφορετική. Είναι. Αύριο βραβεύεσαι για την προσφορά σου στη δημοσιογραφία και είναι πολύς αυτός ο κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να συνδέσει το πρόσωπο του Παναγιώτη Λίτρα με τα έργα του Παναγιώτη Λίτρα. Πέρασαν 15 χρόνια με συνεχή ταξίδια και ρεπορτάζ για το Al Jazeera Europe. Ίσως αυτός να είναι και ο λόγος που να μην είμαι τόσο γνώριμος στο μέσο Έλληνα τηλεθεατή. Αλλά στον κόσμο της δημοσιογραφίας, όποια πέτρα και να σηκώσει, κάπου θα με βρεις. Η αλήθεια είναι πως ούτε εγώ γνώριζα τον Παναγιώτη Λίτρα μέχρι που χρειάστηκε να τον καλέσω στην εκπομπή μου. Φαίνεται δεν παρακολουθείς τη μάχημη καθημερινή μεσημεριανή μου εκπομπή στο ραδιόφωνο, Ναι. Ωραία. Χαιρετισμούς στην όμορφη Κεφαλονιά, η οποία ταλαιπωρήθηκε πολύ και φέτος από τους σεισμούς. Αχ, αυτός ο Μύρτος, τι παραλία είναι αυτή. Ωραία, Ωραία. Είχα πάει ένα Πάσχα πριν 2 χρόνια. Δεν έχω πάει ποτέ. Έμεινα σε ένα χωριουδάκι πάνω στο κύμα. Γλυκά βράδια σαν καλοκαίρι. Και τώρα που λέμε καλοκαίρι, τη δύναμή μας στους πυροσβέστες μας. Σε όλα τα boys. Τους περιμένει μία σεζόν φωτιά. Και λαύρα. Και ναι, τι καίτε ρεαλίτες. Καλύτερα ας τα δώσουμε να χτίσετε. Λιγότερη ζημιά θα κάνετε. Εκεί μας καταντήσαν. Δεν στα ψέματα. Εκεί μας καταντήσανε. Αλλά η κρίση είναι ευκαιρία και ο Έλληνας το ξέρει. Θα μας αφήσουν? Τι να μας αφήσουν, είναι αυτό που έλεγες. Η Ελλάδα είναι η πιο όμορφη χώρα στον κόσμο. Γι' αυτό μας ζηλεύουν οι Βόρειοι που έχουν μόνο συννεφιά και βροχή. Και γι' αυτό είναι έτσι μίζερ και μουρτζούφλιδες και αυτοκτονούν κάθε μέρα 10-10 σαν τα κουνούπια. Κάθε πρωί που κίναγα να πάω στη δουλειά, φεύγανε σαν πουλιά τα ψαροκαϊκά. Κάθε πρωί... Άκου τι λέει εδώ. Μαζί με τον Μινά. Στη Τζαμάικα, εντάξει.
και αρμενίζαμε στα πέλαγα, αγάπη μου παλιά. Μηνά, έτσι. Κι ύστερα το βραδάκι, μεθυσμενάκι στα καπηλιά, σε πίνα κοριτσάκι, σαν το κρασάκι, γουλιά γουλιά. Μηνά. Ο Μάνος, Νάντια μου, ζευγάρι δεν ήταν με τη Χαρούλα? Δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει αυτό που υπονοείς. Εγώ τα υπονοώ, μόνος του τα λέει. Άντε και τέτοιο σου λέω εγώ. Θα καθόταν ο Λοΐζος να γράψει αυτά τα πράγματα. Να που τα έγραψε. Νάντια μου, ο Λευτέρης ο Παπαδόπουλος το έγραψε. Δεν είσαι ο πατέρας μου. Παιδιά, είχα κι εγώ ένα τέτοιο φίλο όταν ήμουν μικρός. Κολλητός. Όλη μέρα ήμασταν μαζί. Κάθε μέρα. Πιο πολλές ώρες πέρναγα σπίτι του παρά στο δικό μου. Τρώγαμε μαζί, παίζαμε μαζί, όλες βλακίες μαζί τις κάναμε. Ένα βράδυ είχαμε διαρρήξει στο σχολείο και κλέψαμε όλα τα χημικά για τα πειράματα. Αλητήρι. Η αδερφή του δε είχε ένα κομπιούτερ. Εκείνη την εποχή. Τεράστια υπόθεση για εκείνες τις μέρες. Video games όλη μέρα. Για να σου δώσω να καταλάβεις, όταν κάποιος ήθελε να πάει τουαλέτα, ο άλλος έμπαινε μαζί. Καθόταν στη λεκάνη να κάνει τη δουλειά του, καθόμουν στην μπανιέρα και συνεχίζαμε να μιλάμε. Αθώες εποχές. Τι να σου πω. Το τηλέφωνο του μέχρι και σήμερα το θυμάμαι. 63... Μην το πούμε στον αέρα αυτό. Σωστά, γιατί το χρησιμοποιώ και σαν password για το ίντερνετ. Αυτοκόλλητη. Σαν το Μινά με το Μάνο. Αυτά που λέγαμε. Και τι απογίνατε, χαθήκατε? Το Μίμη τον αγαπούσα. Μια μέρα δεν έκλεισε καλά το τηλέφωνό του και βρέθηκα να ακούω μια συζήτηση που έκανε με τους γονείς του. Έκλαιγε και έλεγε πως συμπεριφέρομαι άσχημα και δεν αισθάνεται καθόλου καλά όταν βρίσκεται μαζί μου. Αλλά έκλαιγε πολύ. Δεν έχω νιώσει ποτέ πιο άσχημα στη ζωή μου. Αφού πάγωσαν τα πάντα μέσα μου, ακούμπησα το ακουστικό στη βάση του και αποφάσισα να αφήσω τον αγαπημένο μου στην ησυχία του. Ή τουλάχιστον έτσι θέλω να θυμάμαι ότι έκανα. Γι' αυτό σου λέω, μη βγάζεις συμπεράσματα χωρίς να ξέρεις. Μη βγάζεις συμπεράσματα. Θα πάω και ξαλάφρωσα.
Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Δημοσιογραφία, Παναγιώτη Λίτρα. Τότε και τώρα. Λειτουργήμα ή τρέλα? Εσύ αποφασίζεις. Ο κίνδυνος, η αδρεναλίνη, το ανθρωπιστικό χρέος, η αποκατάσταση της αλήθειας απέναντι στα ψέματα των ισχυρών, η αφύπνιση του κοινού. Δημοσιογραφία. Η μυρωδία του μπαρουτιού. Λάσπες με γεγρατζουνιές. Κνούτ, ο Νορβηγός που το πρωί κάνατε μαζί ρεπορτάζ. Το βράδυ, κομμάτια από μια έξυπνη βόμβα. Παράπλευρη απώλεια, μα και συντροφικότητα. Το γέλιο μιας γυναίκας, Ισπανίδα, εθελόντρια στους Dogs Without Borders. Ματάκια μου. Με ένα βλέμμα που κρύβει τόσα όνειρα, τόσες κοινές ελπίδες, μέσα σε αυτή την τρέλα του πολέμου. Η μεταλλική γεύση του αίματος, η απελπισία, ο πόνος, η ανθρώπινη δυστυχία, αλλά... Υπάρχει αλλά, Παναγιώτη Λίτρα, στην ανθρώπινη δυστυχία? Βγαίνει ο ήλιος μετά την καταιγίδα. Η ανταμοιβή. Υπάρχει μεγαλύτερη ανταμοιβή από το να έρθει ένα παιδί. Ένα ντόπιο παιδί, δεν έχει σημασία το χρώμα του. Και να σου δώσει ένα λουλούδι. Που ένας Θεός, Αλλάχ, ξέρει τι έχει στερηθεί για να σου το δώσει. Ακόμα και το φαΐ του ίσως. Γιατί καταλαβαίνει. Τα παιδιά είναι σαν τα σκυλιά, καταλαβαίνουν. Και εσύ, με δάκρυα στα μάτια που πλέον δεν μπορείς να τα συγκρατήσεις, το παίρνεις. Και εκείνη την ώρα νιώθεις ότι θες να σώσεις όλα τα παιδιά του κόσμου. Αλλά κάτι σε πνίγει, γιατί ξέρεις ότι δεν μπορείς να σώσεις ούτε ένα. Αυτό το συγκεκριμένο παιδί που σου έλεγα ήθελε να έρθει μαζί μου στην Ελλάδα. Ευρώπη. Πώς να το εξηγήσεις ότι απαγορεύεται? Αν μου πεις, έπρεπε να το έχουν εξηγήσει οι γονείς του, αλλά ξέρεις, αυτές οι κοινωνίες, οι άνθρωποι με ευθύνες της Δύσης, είναι αιώνες πίσω. Quiet as paradise, Diane. A beautiful place in ruins. Yes, on the spot. Actually, what is left of it. The bombings last night destroyed another UNESCO heritage site. Another piece of history is in pieces. But the sun is shining and spring is coming. Spring is coming, Diane. Oh, it smells so nice. I would reckon you buy something else. How much? Since you want it, take it. Okay. Bye-bye, Dean. Bye-bye. Ciao, ciao. Η Νταϊάν ήτανε. Θέλει να αγοράσει μια ροκάρια για να βάλει στον κήπο της. Έχει βρει ένα site που τους το πάνε και σπίτι, τζάπα σχεδόν. Στην Ελλάδα το χαρδένια δεν παίρνεις με αυτά τα λεφτά. Κορόιδο τους έπιασε. Παναγιώτη, δεν μου λες. Ο πόλεμος σε σκλήρανε σαν άνθρωπο. Η καρδιά δεν αλλάζει. Η καρδιά μένει ίδια. Το τραγούδι της είναι γλυκό. Αλλά πώς να το κάνουμε, υψώνει στίχη. Για να επιβιώσεις υψώνει στίχη και σκληραίνεις. Φαντάσου ότι όταν βρεθείς σε τέτοιες βάναυσες καταστάσεις, όταν έχεις απέναντί σου ένα λεγιονάριο, ένα σύγχρονο λεγιονάριο, ο οποίος ξέρεις ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να σε βάλει στόχο στο video game του, τότε αναγκάζεσαι και σκληραίνεις, αναγκάζεσαι και προσέχεις. Δεν υπάρχει αυτό που λέμε το δίκτυο ασφαλείας. Ωστόσο, Παναγιώτη, υπήρξαν αναφορές ότι όταν μετέδιδες τους βομβαρδισμούς της Σερβίας από το ΝΑΤΟ, βρισκόσουν στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Ακούστε να δείτε. Το ΝΑΤΟ, το ίδιο ΝΑΤΟ που δεν δίστασε να σφαγιάσει το σερβικό λαό, έχει πολύ συγκεκριμένους κανόνες εμπλοκής. Με συγχωρείς. Αν δεν απατώμε, οι συγκεκριμένοι κανόνες εμπλοκής στους οποίους αναφέρεσαι αφορούν στη στρατιωτική δράση. Ακριβώς. Ακριβώς. Μαζί λοιπόν με τους σαφώς προσδιορισμένους κανόνες εμπλοκής που έχει το ΝΑΤΟ, εμπλοκής και μη, δίνει και σαφείς κανόνες ασφαλείας για τους δημοσιογράφους μέσα στην εμπόλεμη ζώνη.
Αναφέρει ρητά. Με συγχωρείς, Παναγιώτη μου, αλλά εδώ μιλάμε για άλλη πόλη, μιλάμε για άλλη χώρα. Ακούστε. Στην πυροδοποθήκη των Βαλκανίων δεν υπάρχουν σύνορα. Η σύγκρουση μέσα σε λίγες ώρες μπορεί να πάρει τη μορφή ντόμινο. Η γεωπολιτική ανάλυση... Οπότε, με λίγα λόγια, μου λες ότι βρισκόσουν στη Θεσσαλονίκη όλους αυτούς τους μήνες. Είναι ένας τρόπος να το πεις. Αλλά ήταν οι πιο έντονοι μήνες της ζωής μου. Αντάμα, χόρευε ο χάρος με τον έρωτα. Το παίρνεις κυριολεκτικά, αλλά πάρ' το κιόλας. Ρε κεράτα, την καλύτερη δουλειά κάνεις. Σε ζηλεύω, πως σε ζηλεύω. Έτσι μου έρχεται να τα παρατήσω όλα και να σκοθώ να φύγω. Καριέρα, σκοτούρες, λεφτά. Μόνος μου να πάω να ζήσω πάνω σε ένα βουνό. Βασιλιάς. Βασιλιάς είσαι. Εντάξει. Ανήκω σε μένα και στα όνειρά μου δεν θέλω κανένα μες στη μοναξιά μου. Βρε, καλώς τον αγκεσάργησε. Πώς από τα μέρη μας? Γειτονιά μου είναι. Ήταν γειτονιά σου. Ή μήπως θες να σου θυμίσω? Περασμένα ξεχασμένα ρε Παναγί. Ας τα Παναγί και πες πότε θα φέρεις τα λεφτά. Από εβδομάδα σε εβδομάδα το πας και η υπομονή μου δεν έχει άλλη εβδομάδα. Γεννά η υπομονή μου και δεν θες να ξέρεις τι θα πετάξει. Γεια σας. Γεια σου κύρα Ισμήνη. Χαιρετίσματα στην Ευδοκίτσα. Θα τη βοηθήσω λίγο με τα πράγματα. Αύριο θα τα φέρεις όλα. Όλα. Αύριο θα τα φέρεις όλα. Σκάσε. Θα τα φέρεις όλα. Τα έπαιξες, τα χάσες. Με εκμηδένισαν. Τι σε εκμηδένισαν, αύριο θα τα φέρεις όλα. Το καταλαβαίνεις, ρε. Είμαι επιχειρηματίας, έχω επιχειρήσει εγώ. Ωραία, δεν είπα. Καταστρέφομαι. Θα τα φέρεις όλα. 50 ευρώ. 50 ευρώ είναι. Σύντομα. Θα τα φέρεις όλα, ρε. Το έβαλε. Το βάλε. Η εκπομπή σήμερα είναι πολύ πιο ροκ. Στον ήχο και την επιλογή της μουσικής, ο μεγάλος Άλκης Κούστας, ένας ορκισμένος Εργένης, ένας καβαλάρης των ραδιοκυμάτων. Πάντα ακούγοντας το σκληρό ήχο της ροκ μουσικής, έρχεται στο μυαλό μου ο καλός μου φίλος Αλκίνος Ιωαννίδης. Κλάκα κάνει, σιγά μην ξέρεις τον Αλκίνο. Με τον Αλκίνο κούγκλα μου μας συνδέει βαθιά φιλία. Ήμουνα στην Αίγυπτο καλύπτοντας τις μάχες στο Νότιο Σουδάν. Όταν μιλώντας η κονσιέρζ του ξενοδοχείου, εμφανίζεται ξαφνικά μπροστά μου και μου λέει: «Άσε τον κορίτσι, θα σου δείξω εγώ τα κατατόπια». Και πράγματι, μετά τη συναυλία του στην Κάιρο Αρίνα, με πήγε στα πιο ψαγμένα μέρη. Μου έδειξε το άλλο Κάιρο. Βλακίες, αποκλείεται. Αυτός ήταν κούκλος. Ρε Άλκη, την αγορά του Αλχαλίλ την έχεις? Αχ, βάλ το Άλκη. Καλά, πρέπει οπωσδήποτε να μου το γνωρίσεις. Βέβαια, γιατί όχι. Περάσει μια μέρα από το σπίτι, θα τον πάρω τηλέφωνο και θα έρθει σίγουρα για κρασάκι. Αχ, Θεέ μου, θα τρελαθώ. Στον τροπικό ποστάσε του καρκίνου μέσα σου θα γεννιέται. Ναι ρε φίλε, τι να πει, εδώ με το μαλάκα μας έχει βγάλει το λάτινα μου. Τι καλός ρε φίλε, αυτός είναι για πέταμα, χειρότερος να μου. Γάμισέ το πρόσκυλο να πούμε τώρα. Καλό παιδί, αλλά παρεξηγημένο. Ναι.
Ναι ρε φίλε, όπως τα λες. Έτσι. Λοιπόν, έλα, σ' αφήνω. Έλα, φιλιά. Διάλειμμα. Τσιγαράκι. Πάω για καφέ. Στη Λένα. Στη Λένα, ναι. Ένα μέτριο τουρκικό. Ξέρει αυτό. Πες ότι είναι για μένα. Βάζει τόσο ζάχαρη όσο χρειάζεται. Εγώ ξέρεις, γενικά στους καφέδες δεν βάζω ζάχαρη. Αλλά ο Τούρκος τη θέλει λίγο την γλύκα του, Με μαύρη θες? Ρε Άλκη. Λίγο με το μαύρι. Πες τουλάχιστον Αφροαμερικάνα. Το μαύρι είναι προσβλητικό, δεν είναι? Αγάλα. Καλά ρε, εσύ, 10 η ώρα το πρωί. Εντάξει, 10 είναι, δεν είναι και... Ματάρα. Γκρι, Αυτός είναι. Αυτός είναι. Πλάκα μου κάνεις. Εντάξει ρε παιδί μου, δεν είναι τόσο αχάλιο όσο Δεν είναι φαίνεται. τόσο καλό. Φαίνεται πλάκα μου κάνεις. Κοίτα το, εντάξει, κοίτα το σαν να παίρνεις εκδίκηση από τη μάνα σου. Εντάξει, τώρα δεν σου κάνει και Κοίτα, Άλκη, αυτά τα κάνω στα 15. Στα 35 για να την τζούξει θέλει να της φέρεις κάτι άλλο. Έναν άνθρωπο να στέκει, το έχει αυτό. Εντάξει, να σου πω, με εκδικήσε. Με εκδικήσε τις προάλλες οπότε το πας για καραφλομαλιάς. Έλα ρε εσύ, με εκδικήσε. Έλα, κάτι κακό. Έλα μορχαζά τώρα, καραφλομαλιάς. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Εντάξει. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί ρε εσύ, να σου πω κάτι άλλο. Είναι μήπως επειδή πάχυνα. Πόσο πάχυνα πια ρε εσύ, νομίζω ότι το αξίζω αυτό. Ξεκόλα ρε παιδί μου, εντάξει. Πες έκανα μαλακία, λάθος μου. Sorry, 1000 συγγνώμη, τι να κάνουμε τώρα. Κάτσε να πιούμε ένα καφεδάκι εδώ, τι να κάνουμε. Κάτσε. Ωραία. Εχθές το βράδυ σ' είδα στον ήρω μου. Εχθές το βράδυ σ' είδα στον ήρω μου. Πως είχες τα μαλάκια σου ρηγμένα στο λαιμό μου. Αμάν, αμάν, πια μικρό μην κλαις. Αμάν, αμάν, κι έχεις ό,τι θες. Αλκή, αν ξαναβάλεις τον απατεώνα τον Καβαδία, σε βλέπω να δουλεύει σε κανένα επαρχιακό από Δευτέρα. Στη Λάρισα. Καλά, τι σε πίσω τώρα. Με τα βάζει για να προκαλέσει. Μακρινά ταξίδια, ξένα καράβια, πίπες καλιστές, γοργόνες και ναύτες. Αφού είναι γνωστό ότι ο Καβαδίας έχει κάνει μόνο πόρο γαλατά. Έλα. Σαρονικό. Και είναι κάτι τύπησα τον Άλκη το Βαψομάλια, που τον έχουν κάνει πιο μάγκα και από τον άλλον, τον απατεώνα. Τον Κουστό. Τι σου έκανε πάλι ο Κουστό. Τι βαψομαλιάς τώρα, τι είναι αυτά. Βλακίες βαψομαλιάς. Το ερώτημα θα έπρεπε να είναι αν έχει κάνει κάτι ποτέ του ο Κουστό. Ναι, πες μου μια φορά να έχει πάει κάπου και να έχει βρει κάτι. Πήγε στη Σκωτία, στο Λόχνες, άφαντη η Νέση. Δεν βρήκε τίποτα. Οπότε να πας στην Ελλάδα θα σου πούνε εδώ ήρθε Κουστό και δεν βρήκε πάτο. Δεν βρήκε. Δεν βρήκε. Πήγε στη λίμνη Κουρνά στην Κρήτη, δεν βρήκε πάτο. Στη λίμνη Βουλιαγμένης δεν βρήκε πάτο. Στο Μόρνο δεν βρήκε πάτο. Στην Τριχονίδα δεν βρήκε πάτο. Στον Κρεμαστόν δεν βρήκε πάτο. Στις Πρέσπες δεν βρήκε πάτο. Στη μάνα του Παναγιώτη βρήκε. Σκάσε και εσύ με τον ψευτοθαλασσόλικο πρακτόρισκο που μας βάζεις εδώ χάμο.
Σε λίγο στις υδάτινες ήρκτες νεκρό θα πέσει. Μα 4 όμως σκέφτομαι γαλόνια έχω χρυσά. Εκτός από τη δημοσιογραφία, τι άλλο πάθος έχεις? Τους λύκους. Τους λύκους. Της Πάρνηθας. Όχι, αστείευομαι. Μιλάω για τον ΑΟ Άργους, την ομάδα μας, το Διομήδη μας, με έβλημα τον λύκο. Ξέρεις, οι λύκοι συναντιούνται και σε αρχαία νομίσματα της εποχής του μυθικού βασιλιά του Άργου Ζαναού. Ο Διομήδης είναι το καμάρι όλων των αργητών. Το 12 πήραμε και το ευρωπαϊκό στο handball. Γιαννάρα, αρχηγάρα, μόνο για σένα, ρε. Ωραία. Και τι έλεγες? Έλεγα για το ευρωπαϊκό στο handball που κατακτήσαμε το 12, αλλά ο Διομήδης δεν έχει κατακτήσει. Για να ακούγεται λίγο καλύτερα, καταλαβαίνεις. Μόνο αυτό. Ναι, πάμε. Έχει κατακτήσει και τις καρδιές μας. Να φανταστείς, όταν εγώ μεγάλωνα στο Άργος δεκαετία του 80, ο Διομήδης ήταν αυτός που μας έδινε ελπίδα, γιατί μας άνοιγε ένα μεγάλο παράθυρο στο παγκόσμιο χωριό. Η Λύκη δεν είναι η μόνη διεθνής επιτυχία του Άργους και δεν μιλάω φυσικά για τα πεπόνια μας. Γιατί μιλάς? Για τα μας πορτοκάλια. Δεν είναι μόνο η γεύση τους. Είναι αυτό το μοναδικό τους χρώμα που έκανε τη Lamborghini να δώσει το όνομά τους στο χρώμα ενός από τα καλύτερα σπορ μοντέλα της. Lamborghini Aventador. Arancho Argos. Argos, μπράβο, μπράβο. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να συγχαρώ φυσικά και τον δήμαρχό μας, το Γιάννη το Μαρίνο, καθώς και την κόρη του τη Σόνια, αυτού τον ξανθό άγγελο, όπου με τις κινήσεις τους κατάφεραν να φέρουν αυτή την τεράστια επιτυχία τόσο για το Άργος μας, όσο και για ολόκληρη την Ελλάδα. Babilonia a praticare, capisci? Capisci, amico? Un gran sultano scoltò e molto lamiro, anche parlo, anche io. Mi senti? Amico? Mi senti? Amico? Amico? Mi senti? Friend? Friend, amico? Mi senti? Sto stronzo non si ghiela. Dici che sia morto? Questo qua comunque vivo, se l'ha scampata. Sì, anche lui. Sento i palpiti. Can you hear me? Can you hear me? Ma ragazzo. Sveglia! Eccolo qua. Stai bene? Λευτέρη. Ο Λευτέρης. Non ti capisco. Where is he? No, away. Portalo via, sto imbecille! Basta, no! Portalo via! No! Via! She's okay! Get away! No, she's okay! Che stupido! Che stupido! Portalo via! No! Ma no! basta!
Άσε με! Ελευθερέ! L'Ammazzato. Bastardo. Δεν παντρεύτηκες. Δεν παντρεύτηκα. Μάλλον παντρεύτηκα. Δημοσιογραφία. Δεν παντρεύτηκα. Σε φοβίζει το μέλλον. Η φυσική φθορά, το αναπόφευκτο του θανάτου. Με φοβίζει. Όμως μ' αρέσει να έχω όλες τις πόρτες ανοιχτές. Και που ξέρεις. Όταν είσαι νέος, η ζωή είναι σαν ένα δέντρο. Κάθε κλαδί μια δυνατότητα. Ένας πιθανός δρόμος. Όσο μεγαλώνεις, τα κλαδιά λιγοστεύουν. Όταν σπάσει και το τελευταίο, είσαι ένα κούτσουρο. Αυτό το κούτσουρο όμως μπορεί να το πάρει ένας ποταμός και να το οδηγήσει σε καινούργια μέρη. Στην ανοιχτή θάλασσα. Είναι ασφαλές εδώ. Να το. Να το. Αυτό που λέγαμε πριν, που βλέπαμε πάνω στα έλατα, στις κορφές, που είναι κάτι κίτρινες στούφες, αυτά είναι τα φύλλα του. Αυτό είναι το γκί. Το γκί δεν είναι ένα χαμηλό φυτό με κόκκινα μπαλάκια? Αυτό είναι το ου. Αυτό εδώ είναι το γκί. Είναι ένα παρασιτικό φυτό. Μπορεί να φωτοσυνδέει, αλλά χρειάζεται και τους χυμούς της ελάτης. Το κουτσουλάνε τα πουλιά αφού το φάνε, επειδή δεν μπορούν να το χωνέψουν. Είναι και λίγο τοξικό. Δηλαδή ημιπαράσιτο? Όχι. Είναι ένα Είναι ένα παρασιτικό φυτό. Το λένε και οι άνθρωποι. Τι είναι το 1/4 παράσιτο? Μπορεί και φωτοσυνθέτη, είναι φυτό. Αλλά παράσιτο ταυτόχρονα, εντάξει. Οκ. Το ξέρεις εσύ αυτό. Α, κοίτα! Πάμε να κάτσουμε λιγάκι. Πάρτε λίγο εκεί το μπουφάνι. Ευχαριστώ. Έρχομαι σε λίγο. Τελευταία στιγμή το πήρα και το έφερα. Πολύ καλό εσύ. Μ' αρέσει να το παίρνω μαζί το καφέ, δεν ξέρω. Το να τον πίνεις έξω να τον πληρώνεις χρυσάφι. Πού θα τον πίναμε έξω εδώ που μας έφερες? Αυτό λέω, πάμε πού, στο Αθήνα βάλει. Κλείστο. Ευχαριστώ. Έρικο. Καφέ. Σε ευχαριστώ πολύ.
Καλοπαντρευτώ. Το πέτυχες. Ηρώ μου, πώς σου φαίνουν τα πράγματα με το δικό μου? Εντάξει, καλά. Καλά ή έτσι και έτσι? Θα δούμε, βρε Ερίκο μου. Αλλά θέλω να σας παρακαλέσω να μην το κάνουμε θέμα. Μην το σπρώχνουμε το πράγμα και φαίνεται και κάπως. Αν είναι να γίνει κάτι, θα γίνει. Τέλεια. Τι τέλεια. Δεν ακούς τι σου λέω. Ποτέ σου δεν μ' ακούς. Ποτέ του δεν ακούει. Άντε. Καιρός είναι να νοικοκυρευτείς πάλι. Και το γάμο τον κάνουμε διπλό. Σου αρέσει εδώ? Ναι, όμορφα είναι. Εγώ έρχομαι συχνά στην Πάρνηθα. Κυρίως καθημερινές μετά την εκπομπή. Τα Σαββατοκύριακα έχει κόσμο και δεν καταφέρω να ηρεμήσω. Εγώ τις καθημερινές δουλεύω. Εντάξει, δεν έχει τόσο κόσμο. Λίγο να περπατήσεις μπορεί να φτάσει σε μέρη μαγικά. Περισσότεροι πάνε μέχρι το καζίνο. Εγώ δεν έχω μπει ποτέ. Βέβαια, αν σ' αρέσουν αυτά, μην το πεις στους άλλους. Πάω. Όχι, ευχαριστώ. Τις καθημερινές δουλεύω. Πώς ήταν η βόλτα? Πολύ ωραία. Χαρίζουν. Πήρε Στέλλα. Λέει να πάμε για ταινία. Το κάνετε και εσύ? Γιατί? Τι γιατί? Μας έστειλε ένας καλός φίλος της εκπομπής μία εκτέλεση του «Θεέ μου μεγαλοδύναμε» από την Αφρούλα Πινακά. Άλκη. Σε όλες τις γυναίκες του κόσμου, στα πιο γλυκά ματάκια. Θεέ μου μεγαλοδύναμε, που σε ψηλάκι πάνω, ρίξε λιγάκι κομμένα θεούλη μου, στο μπούτσο μου απάνω, ρίξε λιγάκι κομμένα θεούλη μου, στο μπούτσο μου απάνω. Εκεί μπροστά στις εκκλησιάς, τις αψίλες